Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο κόκκινο σημείο, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα την ιστορία που θα μας βγάλει. Τι είναι, τι συμβαίνει, τι θα γίνει, για να δούμε. Για να δούμε τι έχουμε να περιμένουμε. Δύο κάρτες. Έχουμε να περιμένουμε το μέλλον. 3 ράβδοι και ο βασιλιάς της γης. Έχουμε να περιμένουμε πολύ όμορφα πράγματα, λέει εδώ, σε οικονομικά ζητήματα. Είσαι σε μια φάση που πρέπει να οργανωθείς για αυτό το μέλλον. Έχεις κάνει πολλή δουλειά με τον εαυτό σου και είσαι σε αναμονή αποτελεσμάτων. Έχεις μια διορατικότητα, τώρα μια σκέψη, είναι και μια στιγμή έναρξης επιτυχίας. Θα δούμε και στη ζωή σου όλοι, και συναισθηματικά και οικονομικά, από ό,τι λέει εδώ. Έχουμε λοιπόν τώρα το γεγονός ότι όλα αυτά πλησιάζουν, τα καλά πράγματα που είναι να έρθουν πλησιάζουν. Εδώ πέρα λέει ίσως δεχτείς βοήθεια από κάποιο πρόσωπο το οποίο να είναι σε πολύ υψηλή θέση εργασίας ή το άτομο που σε ενδιαφέρει να έχει πολύ καλή οικονομική κατάσταση ή να είναι ένα άτομο τέλος πάντων που θέλεις να σου φέρει σταθερότητα. Πολύ ωραία, 8 πεντάκτηνα, ο ήλιος και βασίλισσα πεντάκτηνων, μάλιστα. Αυτή η βασίλισσα λοιπόν περιμένει πάρα πολύ καιρό, βλέπεις έχει μία στάση αναμονής αλλά κρατάει το νόμισμα στο χέρι της, με τον ήλιο δείχνει ότι ήρθε η στιγμή να βγουν όλα στην επιφάνεια, να ξεκαθαρίσουν, να έρθει επιτυχία, ζωντάνια, αισιοδοξία και φώτιση στη ζωή σου, γιατί έχεις κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά στο παρελθόν, μέχρι και σήμερα δηλαδή, με τον εαυτό σου. 8 πεντάκτηνα, ορίμασες, όλα όσα γίναν για να σε οριμάσουν και τώρα περιμένεις το δίκιο. Βελτιώνθηκες λοιπόν όσο δεν πάει και έδειξες μεγάλη επιμέλεια πάνω σε αυτό για να κάνεις τη ζωή σου όσο γίνεται πιο ποιοτική. Και έτσι μας μένουν τα 8 πεντάκτηνα, οι 3 ράβδοι και ο βασιλιάς πεντάκτηνων. Κάποιος έρχεται λοιπόν στα ερωτικά μας για να μας μιλήσει για το μέλλον, αλλά με σταθερότητα, να σε κάνει να νιώσεις ασφαλής και θα ξαναπώ ότι μακάρι αυτά που λέω να βγουν σε όλους γιατί είναι πολύ ωραία ενέργεια, οικονομική ασφάλεια και σταθερότητα και επίσης κάτι άλλο σε βγάζει και σε μια θέση ηγετική, άρα κάποιους από εμάς θα τους δούμε σε μια υψηλότερη θέση, κάτι που σου αξίζει όπως είπαμε γιατί έκανες πολλή δουλειά. Στην εκπαίδευση, εκπαιδεύτηκες λοιπόν, είτε στα ερωτικά σου, είτε στα επαγγελματικά σου, για να φτάσεις σε αυτό το σημείο. 9 πεντάκτηνα, ακριβώς. Βλέπεις, είσαι σε μια φάση που έχεις οργώσει, έχεις φυτέψει, τα έχεις κάνει όλα και είσαι στην αναμονή. Όλη αυτή η ιστορία λοιπόν ήταν στην κυριολεξία εκπαίδευση, το λέει αυτή η κάρτα. Τα 9 πεντάκτηνα είναι εκπαιδεύω τον εαυτό μου, είναι εκπαιδεύτρια ή ο εκπαιδευτής, όπως θες πάρ' άμα δεν, τώρα κοίταξε, γλιστράει, τέλος πάντων. Έχεις εκπαιδευτεί, έχεις λάβει πολύ μεγάλη σοφία για τη ζωή. Με τον άσο ξυφών δείχνει εδώ πέρα ότι είσαι σε μια φάση που θα κόψεις όλα τα εμπόδια, θα κόψεις τον οθάλιο λόρο των εμποδίων, εδώ. Με τον άσο ξυφών περιμένουμε εδώ πέρα τώρα μια επικοινωνία για να κατανοήσετε και οι δύο την αλήθεια σας, θα πείτε τις αλήθειες, μέσα από τις αλήθειες σας θα βρείτε μια κατανόηση, θα κατανοήσετε πολλά πράγματα οι δυο σας και θα πάρετε αποφάσεις που θα έχουν μια καθαρή τομή. Εδώ δείχνει ότι έχουμε αλήθειες, διαφάνεια, νίκη, μία νίκη από την οποία θα νιώσετε πολύ καλά γιατί είναι σαν να λέτε ότι έχω κάνει μια πολύ μεγάλη τομή στη ζωή μου
και με τους δύο ράβδους δείχνει ότι πια έχεις προγραμματίσει και εσύ και το άλλο άτομο τι έχετε προγραμματίσει, την επέκταση στη ζωή σας, το μέλλον και είναι όλα αυτά μέσα από μια επιλογή που έχετε κάνει και είχατε κάνει μια επιλογή ανάμεσα σε μια ασφάλεια ή ρίσκο και ρισκάρετε εδώ και οι δυο σας να το πάτε από την αρχή. Ακριβώς αυτό, δεύτερος άσος. Μια ευκαιρία θέλετε να δώσετε και οι δύο στη σχέση, στη ζωή γενικότερα, αλλά εγώ θα εστιάσω τώρα στα ερωτικά. Μια δεύτερη ευκαιρία λοιπόν, την περιμένετε και οι δύο, ξαναλέω, έχετε την ίδια ενέργεια και με τους 6 ράβδους έρχεται μία νίκη απίστευτη που όχι απλά θα χαρείτε για αυτή τη νίκη, θα νιώσετε και πάρα πολύ περήφανοι για τους σκόπους σας και θα πείτε ότι ναι, τελικά άξιζε ό,τι έγινε στο παρελθόν για να φτάσω εδώ που είμαι σήμερα. Θα νιώσεις λοιπόν πολύ περήφανος, πολύ περήφανη για σένα, γιατί θα γίνει μια επίτευξη ενός πολύ σημαντικού στόχου και αυτό θα έχει να κάνει και με τον κοινωνικό σας περίγυρο. Πάμε να δούμε λοιπόν την ιστορία. 4 κύπελα δείχνει ότι υπάρχει μία κούπα που έρχεται για σας τους δύο, ενώ λέτε ότι στο παρελθόν είχατε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες και δεν υπήρχαν επιτυχίες, στο τώρα βρίσκεστε σε αυτή τη φάση που έρχεται αυτή η κούπα. Γιατί όμως έρχεται αυτή η κούπα? Γιατί ό,τι και να κάνατε, όπου και να βρισκόσασταν και οι δύο, δεν σας γέμιζε τίποτα απολύτως. Δείχνει ότι κάνατε και οι δύο την εσωτερική σας αναζήτηση και αυτό που καταλάβατε είναι ότι μόνο εσείς οι δύο μπορείτε να είστε ικανοποιημένοι, να ικανοποιήσετε το ένα τον άλλον σε ό,τι αφορά τη ζωή. Έρχεται λοιπόν μια δικαίωση με τα δύο ξύφη, βλέπεις δύο ξύφη στη σειρά, έχετε παλέψει, έχετε δώσει πραγματικά πολύ μεγάλες μάχες, αρχικά για την αλήθεια σας και τη δικαίωση. Μια ισορροπία λοιπόν και κάποιοι θα δεχτούν συνέπειες των πράξεών τους, εδώ είναι το κάρμα. Έτσι αυτή η κάρτα έχει να κάνει με το κάρμα. Ευθύνη λοιπόν αναγνωρίζει σε εσύ και το άλλο άτομο που φταίξατε και οι δύο και πώς μπλέξατε έτσι την κατάσταση και φτάσατε εδώ που είχατε φτάσει μέχρι τώρα. Άρα αυτή η κουβέντα που θα κάνετε θα γίνει το εξής. Θα δώσετε μία δίκαιη λύση με αποφασιστικότητα, ξαναλέω, πολύ μεγάλη αποφασιστικότητα και αντικειμενικότητα, έχοντας κάνει με διαφανή τρόπο να μιλήσετε για τα συναισθήματά σας και για το μέλλον σας. Άρα στο παρελθόν, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν μιλούσατε για αυτά τα πράγματα. Μία χαρά, μία γιορτή, 3 ράδι, 3 κύπελα. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια με τα 3 κύπελα. Έχουμε εδώ λοιπόν μια χαρά, από την οποία δείχνει ότι ίσως και κάποιοι γύρω σας να έχουν αυτήν την χαρά μαζί σας. 8 ράβδι, πάμε πολύ γρήγορα σε επικοινωνίες, πληροφορίες, εξέλιξη γεγονότων, μηνύματα, τηλεφωνήματα, ταξίδια και τα εμπόδια απομακρύνονται μέσα από τις ευκαιρίες και έχω και το βασιλιά νερού που μας λέει αυτό το αγόρι ότι εγώ τώρα και ξέρω που πάω, ξέρω τι θέλω, έχω ζητήσει βοήθεια, έχω να ανοιχθεί εδώ ένα σκορπιό, εδώ καρκίνος, ενέργεια έτσι. Θα δεις αν ξέρεις το χάρτη αυτού του ανθρώπου που έχει το καρκίνο, το σκορπιό και τον νυχθή, εκεί έχει κάνει τις αλλαγές και μας λέει, ξαναλέω ότι έκανε μια πολύ βαθιά ενδοσκόπηση και έχει τώρα το ώριμο συναίσθημα μέσα από συμβουλές. Πάνω απ' όλα θέλει να σταθεροποιηθεί στη ζωή του και τι άλλο μας λέει. Με τον άσο κυπέλων, 3 άσοι, βλέπεις είναι αυτή η κούπα, δέστηνα, τι ωραία. Έρχεται αυτή η κούπα, είναι αυτή εδώ. Είναι η αφύπνιση και των δυο σας, την αγάπη που σου είπα, μέσω του πνεύματος. Δηλαδή έχει εμπλακεί και το σύμπαν σε εσάς για να γίνει αυτή η ολοκλήρωση εδώ. Άσος κυπέλων, υπερχιλίζετε και οι δυο σας από συναισθήματα και πνευματική διαίσθηση. Είναι η αρχή λοιπόν, μια ολοκαίνουργια αρχή ξανακάνετε, μέσα από μια
με συνεργασία και των δύο. Συνεργασία είπα και τα τρία πεντάκτηνα είναι η κάρτα της συνεργασίας, δηλαδή απίστευτο, τέλος πάντων, ωραίες ενέργειες. Τρία πεντάκτηνα λοιπόν θα κάνετε ομαδική δουλειά, κοινά θα το δείτε, έχετε τους ίδιους στόχους πλέον, έχετε κάνει εξειδίκευση και οι δύο σε όλη την ιστορία και μέσα από την ομαδικότητα που θα έχετε και τη μάθηση που πήρατε, τώρα δείχνετε ότι με δεξιότητα μπορείτε να χτίσετε αυτό το μέλλον. Έχετε τρία τριάρια, χθες βλέπαμε τα τεσσάρια, προχθές βλέπαμε τα πεντάρια, τώρα έχουμε τα τριάρια, έχουμε και τρεις άσους. Βλέπεις, είναι το 3 σήμερα σαν νούμερο. Τα λέω τα νούμερα γιατί παίζουν κάποιο ρόλο και δεν ξέρω ακριβώς τι, δεν έχω καταλάβει, γιατί δεν απευθύνεται στον καθένα προσωπικά, αλλά η κάθε περίπτωση επειδή είναι μοναδική δεν μπορώ να ξέρω τι ακριβώς θα συμβολίζει για το καθένα σας το νούμερο αυτό, κάθε νούμερο αυτό. Απλά βγαίνουν έντονα. Θα δουλέψετε λοιπόν για τα 10 κύπελα, την ολοκλήρωση λοιπόν, άρα ήρθε η στιγμή που είμαστε πολύ κοντά στην ολοκλήρωση. Ολοκλήρωση λέω και βγαίνει ο κόσμος, βλέπεις κλείνει ο κύκλος, ανοίγει καινούριος, πω. Έχουμε τον κόσμο λοιπόν, έρχεται μια ολοκλήρωση με επιτυχία, εκπλήρωση, ένωση και θρίαμβο. Άρα πιστεύω ότι είχαν γίνει πολλά λάθη εδώ και με τα 9 κύπελα βγαίνουν οι ευχές, θα αρχίσουν οι ευχές να γίνονται πραγματικότητα. Άρα τα 8 πεντάκτηνα τι μας λένε, ότι έχω δουλέψει πάρα πολύ. Για ποιο λόγο? Για να έρθει αυτή η περιβόητη ολοκλήρωση μέσα όμως από πάρα πολύ σκληρή δουλειά, έτσι. Και έχω ειδικά το αγόρι δείχνει να έχει δουλέψει πολύ με τον εαυτό του, να έχει ζητήσει όπως είπαμε συμβουλές, κάτι έχει γίνει εδώ, αλλά ξέρει, να τη κούπα που την κρατάει εδώ, ξέρει ότι η κούπα αυτή σου ανήκει, παρόλα τα λάθη που γίναν στο παρελθόν, που θα περάσω τώρα σιγά σιγά να δούμε την ιστορία, τι έγινε και γιατί φτάσαμε ως εδώ και γιατί έπρεπε να γίνει τόση πολλή δουλειά για να καταφέρετε να είστε μαζί. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε ποια είναι η ιστορία. Πολύ ωραία ενέργεια, καταπληκτική ενέργεια βγάλατε, συγκλονιστική ενέργεια, όχι απλά καταπληκτική. Έπαθα σοκ, μία νίκη λοιπόν σε ό,τι αφορά τις ευχές σας. Αλλά θα σου πω, εύχεται το ίδιο πράγμα και ο άνθρωπός σας, είναι η σύμπνοια μεταξύ σας είναι συγκλονιστική και γίνεται ένα ταξίδι εδώ τώρα αυτούς τους καλοκαιρινούς μήνες. Έχουμε το Οχτάρι, πάμε στον Αύγουστο, πληροφορίες. Η αλήθεια είναι ότι στον Αύγουστο έχουμε 2 εκλήψεις που είναι πολύ σημαντικές. Αναδιοργανωνόμαστε, δηλαδή μέσα από τις εκλήψεις θα δούμε πραγματικά τι θέλουμε, τι ζητάμε, πού πάμε. Γι' αυτό γίνονται και οι εκλήψεις. Αλλά δεν είναι εκλήψεις που ξεκινάνε κάτι, είναι εκλήψεις που ολοκληρώνουν κάτι. Άρα έχουν να κάνουν με κάποιες εκλήψεις στο παρελθόν που είχαν γίνει, που αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζω ποιες ήταν αυτές, γιατί δεν ασχολούμαι με την αστρολογία. Εδώ έχουμε λοιπόν να κάνουμε με μία ολοκλήρωση εκλήψεων, μία ολοκλήρωση καταστάσεων που δείχνει ότι υπήρξαν εμπόλεμες καταστάσεις μεταξύ σας, εκρηκτικές καταστάσεις, υπήρξαν ενέργειες που έπρεπε να ψαχτεί κάποιος από τη βάση και όλο αυτό ήταν πάρα πολύ σκληρό. Η έκλειψη μπορεί να διαλύσει κάτι και τώρα λέει να έρθει η στιγμή να ολοκληρωθεί αυτή η διάλυση για να γίνει η ένωση. Που ξαναλέω, το σύμπαν θέλει τόσο πολύ να έχετε εσείς οι δύο. Πάμε να δούμε λοιπόν την ιστορία σας. Για να δούμε την ιστορία. Ποια ιστορία είναι αυτή? Πάμε πρώτη κάρτα, 3 κύπελα. Τρίτα πρόσωπα λοιπόν έχουν επέμβει εδώ, που μπορεί να είχαν ξεκινήσει από φιλικό περιβάλλον, δηλαδή να ήταν άνθρωποι γύρω σας που πιστεύατε ότι έχουν καλή ενέργεια μέσα, αλλά τελικά να αποδείχτηκε ότι δεν ήταν καλή ή να είχε ξεκινήσει μία σχέση μέσα στην τρελή χαρά και κάποια στιγμή να διαλύθηκε και να είχαν εμπλακεί φίλοι στη διάλυση. Για να δούμε εδώ, δεν έχουν υποθεί αλήθειες, εδώ
με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι υπήρχαν και οικονομικά ζητήματα. Δείχνει ότι κάποιοι είχατε μεταξύ σας κάποιες οικονομικές δοσοληψίες εδώ. Είχατε εξιδανικεύσει κάποιες καταστάσεις, η αλήθεια είναι, αλλά αρνηθήκατε κάποια στιγμή να δίνετε, σταματήσατε να δίνετε, γιατί δείχνει ότι προσπαθούσατε να κρατήσετε τις ισορροπίες με το να δίνετε συνέχεια, αλλά κάποια στιγμή σταματήσατε να δίνετε αυτό το πράγμα, γιατί είχατε αρνηθεί να μοιράζεστε με αυτόν τον άνθρωπο καταστάσεις που από ό,τι δείχνει εδώ πέρα, παράδειγμα να ήσουν το τρίτο πρόσωπο, παράδειγμα, και να είπες εγώ όχι, θα βάλω όρια γιατί δεν θέλω να είμαι τρίτο πρόσωπο. Παράδειγμα, έτσι, κατάλαβες. Λοιπόν, για να δούμε, είχατε μιλήσει με αυτόν τον άνθρωπο για ένα μέλλον, αλλά μείνατε εκεί. Τώρα λοιπόν λέει ότι αυτό θα γίνει μέσα από μια καινούρια αρχή, θα τα δείτε τελείως διαφορετικά τα πράγματα και θα ξεκινήσει από εκεί που είχατε σταματήσει, αλλά τώρα λέει αυτό το άτομο έχει την ικανότητα να μετατρέψει την κατάσταση με χειροπιαστά πράγματα, κάτι που δεν έκανε στο παρελθόν. Δηλαδή στο παρελθόν δεν είχε τη δύναμη της θέλησης αυτός ο άνθρωπος. Είχε πει αλλά δεν μπορούσε να διαχειριστεί, δεν μπορούσε να καταφέρει αυτά που είχε. Μπορεί να μην είχε και χρήματα επίσης, δηλαδή να είχε έλλειψη πόρων ή να μην είχε τη γνώση πώς να το καταφέρει, να μην ήταν συγκεντρωμένο στη σχέση, να του έλειπε η αυτοπεποίθηση, να μην αναλάμβανε δράση με κάποιον τρόπο. Μάλιστα. Παρ' όλα αυτά το σύμπαν δεν σταματάει ποτέ, είπαμε να δίνει ευκαιρίες και με τους 8 ράβδους, δες εδώ τι ωραία, 8 ράβδοι από πάνω, 8 ράβδοι εδώ, θα αλλάξουν τα πράγματα τώρα πια με απίστευτο γρήγορο τρόπο, απίστευτα γρήγορο τρόπο. Οι 8 ράβδοι έχουν να κάνουν και με το κάρμα, είναι το 8, είναι το άπειρο, είναι η σχέση αυτή ότι είναι καρμική και όπως βλέπεις φεύγουν τα σύννεφα εδώ, δείχνει ότι οι ράβδοι φεύγουν μέσα από τα σύννεφα, ξεπετάγονται μέσα από τον ουρανό για να έρθουν να συνδεθούν με σένα οι πληροφορίες. Άρα υπήρχε μια θολή κατάσταση, ξαναλέω, έπρεπε να γίνουν ξεκαθαρίσματα. 6 ράβδι, σε είχε πιάσει αυτό ότι η περηφάνεια σου είχε καταρακωθεί στο παρελθόν και ότι και αν έκαμνες δεν έβλεπες εξέλιξη, οπότε ένιωθες λίγο περίεργα και με τον κόσμο. Ναι, σε έβλεπε ο κόσμος ότι θυσιαζόσουν και μπορεί να σου έλεγε γιατί θυσιάζεσαι άλλο για αυτή την κατάσταση αφού δεν έχει εξέλιξη κτλ. Δεν βλέπεις την περηφάνεια σου, δεν βλέπεις ότι αυτός ο άνθρωπος δεν επιβραβεύει τους σκόπους σου κτλ. Και οπότε κάποια στιγμή μπορεί να επηρεαζόσασταν ή να επηρεαζόταν αυτό το άτομο από τον κόσμο. 4 κύπελα, κάνατε κάποιες προσπάθειες ίσως και εσείς και αυτός έτσι, με άλλους ανθρώπους, αλλά δεν είχατε αποτέλεσμα. Αυτή την αλήθεια θα την πείτε, άσος ξυφών, αυτές τις αλήθειες θα τις πείτε. Θα μιλήσετε για αυτά τα τρίτα πρόσωπα, θα τα ξεκαθαρίσετε πραγματικά, γιατί τώρα λέτε, ξανά θα σου πω για την κατανόηση. Κατανοείτε και οι δύο το κάρμα σας. Είναι πολύ σημαντικό κάποιος να κατανοήσει το κάρμα του. Έτσι, αυτή η δικαίωση την παλεύετε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν μπορείτε να προχωρήσετε γιατί νιώθετε πολύ αδικημένοι και παλεύετε με έναν ιεροφάντη εδώ. Τώρα δεν ξέρω αν είστε παντρεμένοι εσείς, αν ήσασταν μεταξύ σας, αν έχουμε κάποια ενέργεια ταύρου εδώ. Γενικά δείχνει μια κατάσταση που δεν υπήρχε κίνηση, ίσως για πάρα πολύ καιρό. Για κάποιους ίσως και πάνω από 8 μήνες. Δείχνει λοιπόν ότι δίνεται μία μάχη, 4 πεντάκτηνα έχουν ενέργεια ταύρου, ο ιεροφάντης έχει ενέργεια ταύρου, 3 πεντάκτηνα έχουν ενέργεια ταύρου, άρα έχει να κάνει και με κάτι που είχε γίνει και το 18 ή το 19, έχει να κάνει και με αυτό, δηλαδή υπήρχε μια πολύ περίπλοκη κατάσταση το 18, το 19,
που επηρέασε όλα σας τα χρόνια από εδώ και πέρα, μέχρι που φτάσαμε στο σήμερα. Άρα εκεί μπορεί να προσπαθούσατε από εκεί και πέρα να τα καταφέρετε ίσως και στα οικονομικά σας και εκεί να είχατε μία μεταξύ σας συνεργασία, μπορεί να το γνωρίσατε αυτό το άτομο στον εργασιακό σας ή εργασιακό του χώρο επίσης. 3 κύπελα δείχνει, είπαμε ότι έπαιξαν ρόλο τρίτα πρόσωπα που μπορεί να φαινόταν φιλικά. Πάμε στα 10 κύπελα, δες λίγο σε παρακαλώ, 10 κύπελα, 10 κύπελα η ολοκλήρωση. Από τα 3 κύπελα λοιπόν πάμε στα 10 τώρα. Και όπως βλέπεις είναι 78 οι κάρτες και από τη μία περίπτωση και στην άλλη, οπότε το να βγαίνουν ίδιες κάρτες για μένα είναι η επιβεβαίωση. Γι' αυτό σου έχω πει πολλές φορές ότι όταν ανοίγω από πάνω τράπουλα το κάνω για επιβεβαίωση για να δω τι γίνεται και βγαίνουν ακριβώς οι κάρτες. Λοιπόν, 10 κύπελα, μία ολοκλήρωση λοιπόν, η οποία έχει να κάνει με το συναίσθημα. Τα κύπελα είπαμε είναι το συναίσθημα. Και με την ειρήνη, με το να τα βρείτε, γιατί υπήρχε μεγάλη εχθρικότητα εδώ. Επίσης δείχνει ότι ήσασταν και σε μία εμπόλεμη κατάσταση με αυτόν τον άνθρωπο. Εχθρικότητα ναι, αλλά είχατε και μία εμπόλεμη κατάσταση. Ειδικά αν έχουν εμπλακεί αλήθειες ψέματα εδώ, χαμός είχε γίνει. 8 ράβδι ξανά, έχουμε τις επικοινωνίες λοιπόν. Στο παρελθόν μας λέει αυτός ο άνθρωπος 8 ράβδι τοξότης, υπότης ράβδων τοξότης. Μας λέει λοιπόν στο παρελθόν ότι είχε κοπεί η επικοινωνία σας μέσα από πληροφορίες που είχατε πάρει ή μέσα από μηνύματα. Είχε κοπεί αυτή η σύνδεση, είχε χαθεί το πάθος και τα λοιπά ή νιώθατε ότι δεν είναι παθιασμένο αυτό το άτομο μαζί σας, είχε χαθεί τέλος πάντων η λίμπιντό σας, να το πω έτσι. Όμως αυτό τώρα αλλάζει με τον υπότιτο ράβδον που κατευθύνεται μέσα από πολύ γρήγορες αποφάσεις που παίρνει, κατευθύνεται προς τα εσένα να καλύψει οποιαδήποτε απόσταση συναισθηματική αρχικά και μετά και χιλιομετρική για κάποιους και καλπάζει αυτός ο κύριος εδώ με ενέργεια φωτιάς να έρθει με τόλμη, παρόρμηση και μέσα από ένα ταξίδι όπως σου είπα. Βγαίνει βασιλιάς νερού, άρα αυτός ο τύπος είπαμε ότι από κάπου έχει ζητήσει μια βοήθεια. Ζητάει βοήθεια για να κατανοήσει και να πάρει τα μαθήματά του, άρα για κάποιους μπορεί να έχει κάνει ίσως και μαθήματα για το τι είναι κάρμα ή να διάβασε επίσης, να μην πήγε κάπου ρε παιδί μου, αλλά να διάβασε, να εξελίχθηκε μέσα από την γνώση. 6 ξύφη λοιπόν, πραγματικά αυτός ο βασιλιάς παίρνει απίστευτα μαθήματα και μετακινείται δεύτερη κάρτα με ταξίδι, που αυτό το ταξίδι θα φέρει μια καλύτερη κατάσταση και θα απομακρυνθείτε από αυτές τις εντάσεις του παρελθόντος. Δεν ξέρω αν έχεις ένα παιδί, εσύ, ή να είσαι μια γυναίκα η οποία έχει μεγαλώσει μόνη της ένα παιδί και αυτό το άτομο το θαυμάζει αυτό, δηλαδή θαυμάζει πάρα πολλά πράγματα σε σένα. Δεν είναι απαραίτητο να είναι δικό σας το παιδί, αλλά και δικό σας να είναι, να σας βλέπει ότι σας θαυμάζει για την συμπεριφορά σας απέναντι στο πώς μεγαλώνετε τα παιδιά σας, πώς στέκεστε στην κοινωνία, πώς θυσιάζεστε για την οικογένεια, για το παιδί κτλ. Με τον Άσο Κυπέλων είπαμε, Άσος Ξυφών η αλήθεια, στην αγάπη, Άσος Κυπέλων, πάλι μιλάει για επικοινωνίες, αλλά και οι δυο σας τώρα θα πείτε ότι πόσο λάθος ήταν να είμαστε χωριστά εμείς οι δύο και να νιώθουμε παγωμένοι, να νιώθουμε ότι είμαστε σε απομόνωση, δηλαδή ό,τι και αν έγινε σας έφερε και τους δύο σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση εγκατάλειψης, νιώθατε ότι αυτός σας εγκατέλειψε, αυτός νιώθει ότι εσείς τον εγκαταλείψατε. Πολλές φορές έχω πει ότι έχουν γίνει κάποιες παρεξηγήσεις εδώ. Αυτό το άνοιγμα πιστεύω ότι έχει να κάνει με αυτό, με την παρεξήγηση. Ποιος εδώ παρεξήγησε κάτι. Τέλος πάντων δείχνει ότι παρακολουθείτε ο ένας με τον άλλον με κάποιο τρόπο τις ζωές σας. Αν ήσασταν παντρεμένοι, αυτός παρακολουθεί από μακριά αυτό που λέγαμε πριν και σας θαυμάζει για το πόσο σωστά σταθήκατε σε όλη αυτή την κατάσταση που μπορεί στο παρελθόν να μην το έβλεπε καθόλου, γιατί είπαμε ότι κάποια στιγμή σε έβλεπε και σαν εχθρό, αλλά θέλει να τρέξει, να προλάβει, να καλύψει τις αποστάσεις
αλλά τώρα και με τον χρόνο, γιατί με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι είχαμε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα απόσταση μεταξύ μας εδώ. 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι κάποιοι συνεργάστηκαν στο παρελθόν για να μην καταφέρετε να είστε μαζί. Πάμε στα 7 πεντάκτηνα όμως. Τι γίνεται εδώ με τα 7 πεντάκτηνα? Ξανά Ταύρος, 3 κάρτες στη σειρά με τον Ταύρο. Τι 3 και τα 5 πεντάκτηνα με τον Ταύρο έχουν να κάνουν. Με τα 7 πεντάκτηνα λοιπόν λέει ότι ήταν κρόνια αυτή η ιστορία, κρόνος εδώ, μαθήματα πολύ σκληρά, αλλά και οι δυο σας ξέρετε ότι έπρεπε να οριμάσετε μέσα από αυτή την πορεία. Τώρα η σύνδεση που θα έχετε και οι δύο θα εξεταστεί, σε αυτή τη σύνδεση θα εξεταστεί η πορεία, πώς και πώς οριμάσατε ρε παιδί μου. Πάμε να δούμε στην ολοκλήρωση, στα 10 κύπελα, δείχνει ότι θέλετε μια οικογένεια και οι δυο σας και όχι απλά οριμάσατε, αλλάξατε τελείως όμως, σας μεταμόρφωσε όλη αυτή η ιστορία, μέσα από μια αναγέννηση πάνε όλα αυτά να εξελιχθούν και είστε μπροστά στην αλλαγή, να ανατείλει πια αυτός ο ήλιος που μας είχε βγει ο ήλιος όταν ξεκινήσαμε να ανοίγουμε τις κάρτες, να ανατείλει αυτή λοιπόν η ιστορία και να μπει ένα τέλος στα λάθη, να ξαναγεννηθεί η ελπίδα και να αποδεσμευτείτε, ξαναλέω, από τα λάθη του παρελθόντος, ολοκληρώνοντας και ο Σκορπιός κύκλος και η κάρτα του κόσμου κύκλος, πολύ καρμικό άνοιγμα. Πάμε να δούμε, έχουμε μια εκπλήρωση λοιπόν μέσα από ένα θρίαμβο, γιατί πέφτει ο Αρχάγγελος εδώ, που έχει να κάνει με τη δικαίωση, μας τη βγάλατε και πριν αυτή την κάρτα. Δικαίωση λοιπόν, το κάρμα, αυτό που σου έλεγα πριν από λίγο. Βλέπεις ότι οι κάρτες είναι σχεδόν ολόιδιες, το παρατηρείς, έτσι, παρατήρησέ το σε παρακαλώ. Η δικαίωση λοιπόν έχει να κάνει με το να αποκατασταθεί η δίκαιη λύση σε κάθε κατάσταση που δημιουργήθηκε μεταξύ σας. Πάνω απ' όλα η αιτία ποια είναι, η αλήθεια να βγει στην αιτία. Γι' αυτό σου είπα πρόκειται για παρεξήγηση και εδώ πέρα μιλάμε για ακεραιότητα, ότι εσείς ήσασταν ένα ακέραιο άτομο σε όλη αυτή την υπόθεση και όλο αυτό έχει να γίνει γιατί είναι ο νόμος του σύμπαντος αυτή η κάρτα και ο νόμος του σύμπαντος τι θα κάνει, θα αποδώσει δικαιοσύνη, γιατί υπάρχουν νόμοι και στο συνειδητό και στο ασυνείδητο και σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα επίπεδα τα ενεργειακά υπάρχει δικαιοσύνη, υπάρχει νόμος, άειλος νόμος. Λοιπόν, 9 κύπελα και έχουμε την κάρτα των ευχών, γιατί δεν θυσιαστήκατε εδώ τζάμπα. Στο παρελθόν σας λοιπόν δεν φτάνατε μέχρι ένα σημείο και δεν μπορούσε να ολοκληρωθεί κάτι και εκεί ίσως να νιώθατε την αδικία. Οι εραστές λοιπόν, αυτή είναι η ευχή σας, να ολοκληρωθούν οι εραστές, πες το, να έρθει μια ενέργεια που παλεύατε για, πες το, 10 κύπελα, κεντρική κάρτα, αστέρι από πάνω, οι εραστές. Το αστέρι, υδροχόος, οι εραστές δίδυμος, έχουμε πολλή ενέργεια από όλα τα ζώδια. Παλεύατε λοιπόν για ποιο λόγο? Για να ευθυγραμμιστεί η καρδιά του ενός με του άλλου, για να ενωθείτε μέσα από ισορροπίες, να συμφιλιωθείτε μέσα από τα αντίθετα μέσα σας, δηλαδή είχατε μέσα σας και οι δύο διαφορετικές απόψεις, έτσι γίνεται, για να ταιριάξει ένα ζευγάρι και για να φτάσει στους εραστές που είναι η απόλυτη σύνδεση, το καρμικό ζευγάρι πρέπει να παλέψει γι' αυτό μέσω του κάρματος, ξαναλέω. Και έτσι έχουμε ένα άνοιγμα που έχει να κάνει με καινούργια αρχή, ο καλός μάγος με αστέρι θεραπεία και την κάρτα του θανάτου, αναγέννηση, ανανέωση. Με το αστέρι λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Έρχεται μια ηρεμία μετά από μια πολύ μεγάλη καταιγίδα. Η ελπίδα σας λοιπόν αναπτερώνεται και υπάρχει μια ανώτερη καθοδήγηση από τον Αρχάγγελο εδώ για να αποκατασταθεί η ηρεμία αλλά και η ψυχική σας υγεία. Γιατί με τούτα και με τ' άλλα δείχνετε και οι δύο ότι είχαν ταραχτεί πάρα πολύ τα νεύρα σας, το μυαλό σας, το είχατε χάσει, ξέρεις τώρα πώς το λέω.
και τώρα απογυμνωθήκατε όλοι μπροστά στο σύμπαν και ψάξατε, είπαμε, μέσα σας και βρήκατε αυτό που πραγματικά αναζητάτε. Είστε άτομα και οι δύο με όραμα, έχετε καινοτομία, έχετε πολύ καλές ιδέες. Όταν συνδέεστε μεταξύ σας μπορείτε να κάνετε θαύματα, γιατί το αστέρι έχει να κάνει και με το θαύμα. Εδώ πέρα λοιπόν έρχεται η ανανέωση μέσα από έμπνευση. Αυτό που μου κάνει πολύ ωραία εντύπωση είναι οι δύο άσοι και το ράβδον βέβαια και ο τρίτος άσος που βγήκε, και βγαίνουν πολύ συχνά τρεις άσοι τώρα τελευταία, που είναι η καινούρια αρχή. Βγαίνει και η κάρτα του θανάτου πολύ επίσης τελευταία, που είναι ότι κλείνει η ανθρωπότητα πολλούς κύκλους και θα δούμε τεράστιες αλλαγές με το αστέρι, καινοτομίες, τι να πω τώρα, θεραπείες, πάρα πολλά πράγματα, τα οποία είπαμε δεν θα προλαβαίνουμε την εξέλιξή τους. Το λέω, το ξέρεις βέβαια, εντάξει, δεν περίμενες εμένα μόνο να σου το πω, αλλά το βλέπεις και εσύ ότι τώρα πια τα πράγματα αλλάζουν με πολύ γρήγορες ταχύτητες, πάρα πολύ γρήγορες ταχύτητες, και τα καρμικά δείχνουν τώρα να κατανοούν. Είναι μια εποχή, γιατί και αυτό εποχές πάει ανά τους αιώνες. Είναι μια εποχή λοιπόν που τα καρμικά δείχνουν να κατανοούν τα μαθήματά τους. Για ποιο λόγο? Για να γίνουν πιο ευτυχισμένοι και να αναπτερωθεί η ελπίδα στον κόσμο. Γιατί μέσα από την αγάπη θα αναπτερωθεί η ελπίδα. Μπορεί να μιλάμε για έρωτες, αλλά η αγάπη, ο έρωτας είναι μία λέξη που συμπεριλαμβάνεται μέσα στη λέξη αγάπη, οπότε όλο αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για τον πλανήτη Γη. Το να υπάρχει ουσιαστική αγάπη, γιατί αυτό είχε χαθεί και ακόμα βρισκόμαστε στην εξέλιξη. Δηλαδή βλέπεις ότι γύρω μας περισσότερο μιλάνε για κακό παρά για καλό. Αυτό παλεύει το κάρμα σου να αλλάξει το κακό να το κάνει καλό, απλά το δικό σου καλό θα φέρει και καλό αποτέλεσμα και σε άλλους. Παράδειγμα, είσαι εσύ τώρα και είσαι στεναχωρεμένη. Κάθεσαι με τη φίλη σου και μιλάτε για στενάχωρα πράγματα. Έτσι δεν είναι? Άρα αυτό τι φέρνει? Κακό κάρμα. Όταν όμως εσύ θα γίνεις ευτυχισμένη και θα μιλάς για την ευτυχία και την ελπίδα, θα μεταφέρεις και στη φίλη σου αυτό και θα δει η φίλη σου ότι πάλεψες πάρα πολύ εδώ, πάρα πολύ, και τα κατάφερες. Άρα δίνεις αμέσως την ελπίδα και σε έναν άλλον και αρχίζει η αισιοδοξία να γίνεται πυραμίδα για τους ανθρώπους και να πηγαίνει από τον ένα στον άλλον, και η άβρα που θα βγάζεις, γιατί η άβρα μεταφέρεται γύρω μας, θα είναι συγκλονιστική, θα είναι θεραπευμένη και έτσι θα πιστέψει ο κόσμος στα θαύματα μέσω της αγάπης. Θα πεις, ναι, αν δεν γίνει θαύμα μέσω της αγάπης, τι θαύμα θα γίνει? Οπότε μέσα από αυτό παλεύεις πάρα πολύ σκληρά, αλλά δεν παλεύεις μόνο εσύ, παλεύει και το άλλο άτομο, γιατί ξαναλέω και αυτός ψάχνεται για το κάρμα, γι' αυτό βγάζει τα 6 ξύφη ότι πήρε τα μαθήματά του. Γιατί δεν θυσιάστηκες μόνο εσύ εδώ, θυσιάστηκε και αυτός, βασικά θυσιάστηκε η αγάπη. Οπότε μπορεί να έφταιγες, δεν θα ρίξω εγώ ευθύνη σε κανέναν, για μένα πάντα και οι δύο φταίνε. Δεν φταίνε και οι δύο, φταίει ότι δεν ήταν η σωστή στιγμή στην ουσία. Οπότε αυτό όλο τώρα αλλάζει και θα δούμε τι αφήσαμε πίσω και αν αυτό που αφήσαμε πίσω ήταν κάτι ουσιαστικό για μας ή όχι. Γι' αυτό μιλάμε πολύ για τις επανασυνδέσεις. Η επανασύνδεση για μένα για τα καρμικά δεν είναι να έρθει ο Θανασάκης πίσω, καμία σχέση. Είναι να θεραπευτεί η αγάπη, το καθρέφτισμα σου να καθαρίσει και να πάρεις το μάθημά σου και εσύ και αυτός. Και όπως βλέπεις εδώ, έχω ευχές, τα όνειρά σας και των δύο θα γίνουν πραγματικότητα, γιατί έχει υπάρξει αγάπη εδώ, πραγματική, απλά είχε πολλά εμπόδια και περισσότερα εμπόδια ήταν η ζήλια, η κακία, τα χρήματα, τα γνωστά. Γιατί πολλοί με ρωτάνε, καλά ρε εσύ Μαρία, όλη την ίδια ιστορία ζούμε. Και αν παρατηρήσεις έτσι, ειδικά στα live που γράφει ο κόσμος από κάτω, όλοι θα δείτε ότι έχετε περίπου την ίδια ιστορία και γι' αυτό πολλοί μπορεί να κάνουν κάποια παράπονα και να λένε τα ίδια και τα ίδια. Μα αυτές είναι οι ιστορίες. Σας το λέω συνέχεια αυτό και το ξέρετε. Αλλά αυτό είναι, θα μου πεις όλοι τα ίδια, ναι. Τα χρήματα, έτσι τα έχουμε πει,
Το θέμα είναι ότι πού βρισκόμαστε, πού βρίσκεται ο κάθε ένας μας σε αυτή την ιστορία. Εγώ πραγματικά σου λέω ότι έχει 2-3 ανοίγματα παραπάνω ε, που οι ενέργειες είναι συγκλονιστικές για μένα, γιατί όταν ανοίγεις χαρτιά νιώθεις μια ενέργεια. Όποιος δεν νιώθει ενέργεια το κάνει καθαρά για άλλους σκοπούς. Αν όμως ανοίγεις χαρτιά με την ψυχή σου νιώθεις μια ενέργεια και η ενέργεια είναι πολύ πολύ ισχυρή. Πολλά πράγματα μπορεί να μην μπορώ να σου τα εξηγήσω, να μην τα κατανοώ όλα, γιατί είπαμε έχοντας 5 κάρτες βγαίνει μια ιστορία και να θέλει το σύμπαν να μου πει και άλλα πράγματα. Σίγουρα θέλει να μου πει και άλλα πράγματα. Εγώ αυτό που πιάνω όμως σαν άβρα είναι ότι είναι κάτι πολύ δυνατό, κάτι που ολοκληρώνεται, κάτι που ξαναξεκινάει από την αρχή και δυστυχώς όταν ξεκινάμε από την αρχή συνήθως έχουμε φτάσει στον πάτο. Ε, και εσείς που έχετε κάνει αλλαγές στη ζωή σας μέχρι τώρα καταλαβαίνετε ακριβώς τι λέω. Δεν μπορεί να αλλάξει κάτι εάν δεν πιάσει τον πάτο. Και ο πάτος είναι αυτό που βάζουμε εμείς stop. Δηλαδή, αυτό το ότι ψάχνεσαι ήταν για να βάλεις ένα stop γιατί πήγαινες όλο και πιο κάτω, πιο κάτω, πιο κάτω. Θα μου πεις, μα εγώ για την αγάπη έψαχνα. Ναι, αλλά αυτή σε καθοδηγεί για να κατανοήσεις τι άλλο πρέπει να αλλάξει στη ζωή σου, στα επαγγελματικά σου, στα κοινωνικά σου. Όλα είναι αλληλένδετα, όλα. Και γι' αυτό και πολλές σχέσεις είναι και μέσα στα επαγγελματικά. Όλα έχουν μια αλυσίδα. Αν βγεις έξω λίγο και παρατηρήσεις τις καταστάσεις έξω από το μυαλό σου και δεις πώς λειτουργούμε, θα δεις ότι όλα έχουν μια αλυσίδα και το ξέρεις. Απλά δεν τα δίνουμε προσοχή. Αυτά γιατί τρέχουμε με την καθημερινότητα, το άγχος κτλ. Οπότε, οκ. Τα κατανοώ, αλλά εμένα επειδή είναι αυτό το αντικείμενό μου, το κατανοώ λίγο περισσότερο αυτό που λέω τώρα. Έτσι λοιπόν έχουμε πάρει τα μαθήματα, αυτό είναι το συγκλονιστικό, αυτό το ζευγάρι πήρε τα μαθήματά του, μετακινήσεις, πάντα θα γίνονται μετακινήσεις γιατί δεν μπορεί να μένει ο ένας δίπλα στην πολυκατοικία του άλλου ή στη μονοκατοικία, μετακινήσεις, γάμοι, πολλοί γάμοι θα γίνουνε, όπως είχαμε πει πέρυσι, είχα πει για το 26 θα γίνουν πολλοί γάμοι και τους βλέπω εγώ. Και ίσως και εσύ τα βλέπεις και κοινωνικά αυτά τα πράγματα, όπως και πολλοί θάνατοι, Παναγίτσα μου, έτσι πάει, αυτό αλυσίδα είναι. Και αυτό, αλλά εμείς κοιτάμε, ζούμε το καλό. Και θα σου πω και κάτι, μην πεις ότι «Α, καλέ, είναι Αύγουστος τώρα, πότε θα προλάβω εγώ να παντρευτώ μέχρι να έρθει αυτός και να μου πει» κτλ. Όταν είναι να γίνει κάτι, μπορεί να γίνει και σε μία ώρα. Οκ, μη βάζεις άσχημες σκέψεις στο μυαλό σου. Δεν μπορεί να γίνει και σιγά να μην γίνει και όλα αυτά. Οκ. Έτσι λοιπόν έχουμε το κάρμα, καρμική σχέση. Δες πόσο συγκλονιστικές είναι οι κάρτες. Έχεις ζητήσει εσύ στο παρελθόν από τον αρχάγγελό σου να επέμβει για να ολοκληρωθεί η ευχή σου, οι ευχές σου, το ζήτησες. Ο κόσμος μπορεί να έχει να κάνει και με το εξωτερικό αυτό. Να ήσουν, να είναι ένα άλλο άτομο, τέλος πάντων. Οι ιεραστές εδώ δείχνουν ότι είναι έτοιμο αυτό το ζευγάρι να ζήσει την απόλυτη ευτυχία, ευλογημένο, γιατί και σε αυτή την κάρτα, όχι σε αυτή την τράπουλα, σε όλες τις άλλες σχεδόν, έχει έναν αρχάγγελο πάνω από το κεφάλι αυτού του ζευγαριού, είναι αυτός εδώ, ο οποίος θέλει να θεραπεύσει και να κάνει αυτό το ζευγάρι να ολοκληρώσει πια τον κύκλο ζωής του μέσα από την αγάπη. Άρα, τι θα συμβεί, ξέρεις, τα παιδιά σου θα έχουν καθαρό κάρμα και θα ζήσουν την αγάπη με τελείως διαφορετικό τρόπο. Δεν θα πληρώσουν αυτό που πλήρωσες εσύ. Αυτό θα συμβεί, αυτή είναι η ουσία. Καθαρίζεις εσύ το κάρμα της επόμενης γενιάς. Γι' αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο όταν μιλάω για την ανθρωπότητα. Γιατί καθάρισε εσύ, καθάρισε εγώ, καθάρισε κάποιος άλλος, η επόμενη γενιά θα είναι πιο καλή ενεργειακά για να κάνει άλλα πράγματα, για να ξεφύγει ακόμα περισσότερο, για να πάει αυτό το πλανήτη Γη σε άλλα μεγαλύτερα επιτεύγματα με το αστέρι. Θαύματα λοιπόν θα ζήσουμε στα επόμενα 6 χρόνια, βρες όλη μας τη ζωή υγεία να έχουμε όλοι. Από εδώ και πέρα, θαύματα τα οποία θα τρίβει στα μάτια σου για πόσο δυνατά πράγματα μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Ήδη αυτά που ξέρεις είναι σαν να λες ότι
Πω, τι έχει κάνει ο άνθρωπος, τι έχει στήσει σε όλη του τη ζωή, τι έχει ανακαλύψει. Τώρα αυτό θα το βλέπεις σε πολύ πιο γρήγορο ρυθμό και δεν θα προλαβαίνει το μυαλό σου να τα συνειδητοποιεί. Αυτή είναι η ενέργεια που υπάρχει, τόσο ισχυρή ενέργεια, συγκλονιστική ενέργεια, από την οποία πρέπει να σε προλάβει και σένα να είσαι μέσα, να μην κρατάς ομπρέλα όταν θα γίνονται αυτά τα θαύματα. Άρα, άσε τη μιζέρια, τη θλίψη στο παρελθόν και ανέκτησε την ελπίδα και την πίστη ότι τα θαύματα υπάρχουν, ειδικά στην αγάπη. Να είσαι καλά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, ένα hype, πάτησε, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις γιατί σου αρέσουν έτσι αυτά τα βίντεο και τα λοιπά, να κάνεις και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμανιακά το Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή ημέρας, αλλά και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Με το αστέρι λοιπόν δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα παρά μόνο τον εαυτό σου. Με τον ιεροφάντη έχεις απίστευτη προστασία για να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Ξαναλέω, οι λύσεις δεν βρίσκονται με τη μιζέρια και τη στεναχώρια. Θα μου πεις πώς να γίνει. Γίνεται. Δεν μπορείς να βρεις λύσεις όταν είσαι σε μια κατάσταση πανικού. Η λύση θα βρεθεί όταν είναι καθαρό το μυαλό και πώς. Όταν έχω πάρει την απόφαση, δηλαδή θα παλέψω ή όχι. Όταν θα πάρω την απόφαση να παλέψω, ο εγκέφαλός μου θα το επεξεργαστεί και θα δυναμώσει, γιατί του δίνεις την εντολή να δώσει μάχη. Δική σου εντολή είναι αυτή. Okay. Αν του δώσεις την εντολή, όχι μωρέ δεν αλλάζει τίποτα, δεν γίνεται τίποτα, πω πολλά χάλια είναι, αυτή την εντολή θα πάρει. Σκέψου λοιπόν τι εντολές δίνεις στον εγκέφαλό σου και θα πάνε όλα καλά.